Ondo ecalipse pharaos in armasin, os in drivon polemus, theokalithis, ovradi glossos gnophon, eritorese των Θεόγραφων νόμων, ηλίγα ρεκ την άξας, ώματος νόου, οράν τον όντα, και μήτε πνεύματος γνώσιν, γεραίρον εν θέης της άσμασης. The prayer of the prophet Hosanna, who of old brought a broken spirit unto the mighty one and God of knowledge, loose the fetters of a childless womb, and the unruly rebuke of her with children. Άναξαν άκτον έως εξίου μόνος, λόγος προέλθον πατρός εξ ανετίου, ίσως θενέσου πνεύματις αποστόλης, νημερτές εξ έπεμψας ως ευεργέτης, άδουσι δόξα το κράτη σου, Κύριε. The Spirit of Salvation, O Lord, who was conceived in the loins of the prophet. O ye children of the church, whose likeness is like unto light, receive ye the fire-breathing dew of the Spirit, which is a redeeming purification of offenses. For now hath the law gone forth from Zion, even the Spirit's grace in the form of tongues of fire. Ελασμός ημί Χριστέ και σωτηρία, ο Δεσπότης έλαμψας εκ της Παρθένου, εινος προφήτην θυρός εκ θαλατίου, στέρνον Ιωνάν της τωράς διαρπάσης, όλων των Αδάμ παγγένει πετοκότα. The unison of instrumental music declared that all should worship the lifeless image wrought of gold, but the light-bearing grace of the Comforter doth teach us to cry out with reverence, O only Trinity, equipotent and beginningless, blessed art thou. Ενούμεν ευλογούμεν και προσκυνούμεν τον Κύριον, λίτα δεσμά και δροσίζει την φλόγα, ο τρισοφέγγις της θεαρχίας τύπος, ύμνους υπέδες, ευλογείδε των μόνων σωτήρα
και πάντουρ γόνος ευεργέτην, η δημιουργήθησα σύμπας ακτήσι. Θεοτόκον και μητέρα του φωτός, εν ύμνης θυμώντες μεγαλύνομεν. Μη της τωράς διαπήρων κοιοφορήσασαν και παντεκτήμων η λόγο σάρκα δανείσασα. Μητέρα πήρανδρε, Παρθένε Θεοτόκε, δοχείον του αστέκου, χωρίο του απείρου πλαστούργου σου, σε μεγαλύνομεν. The fire-breathing Zelotog, who was joyously borne upon the fiery chariot, that they furiously indicated the inspiration which hath now shone forth on high upon the apostles, wherewith they were enlightened and made the Trinity known unto all. Νόμου των φύσεων δίχω ξένων οικουέτων, των μαθητών της μίας γαρφώνης απηχουμένης, πνεύματος χάριτη ποικίλωσεν ηχούντο, λαϊ φιλέ και γλώσσε, τα θεία μεγαλεία της Τριάδος γνώσιν μειουμένη. Rejoice, O Queen, most of virgins and mothers, for every eloquent and capable mouth is unable to extol thee worthily, and every mind is confounded in seeking to comprehend thy childbirth. Wherefore, with one accord, do we glorify thee. Ιερισσόνας αμήτρο Παρθένων κλαίος, ο παργαρευδίνη των ευλάλων στόμα, ρητρεύων ως θένησε, με ελπίν αξίως, ηλιγκιάδενους, απασού των τόκων οίν, όθεσε συμφώνος δοξάζομεν. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit. It is seemly to celebrate the life-sustaining maiden, for she alone hid within the vault of her womb the word who restored to wholeness the diseased nature of mortals, and who is now enthroned at the right hand of the Father, and sendeth forth the grace of the Spirit. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, ήδην έκησε την φυσίζον κόρη, μόνη γαρ ενδύνηση
και κρυφή λόγων, νοσούσαν αλθένοντα την πρώτον φύση, ως δεξής κλεισμίση, νυν ιδρυμένος Πάτρος, πέπονθε την χάρη του Πνεύματος. Both now and ever and unto the ages of ages. Amen. We on whom divinely flowing grace hath breathed are made luminous and radiant as lightning, and are transformed with an extraordinary transformation of exceeding beauty, and acknowledging the indivisible, equipotent, wise essence of the threefold splendor, we give glory. Eris onas amitro parthenon kleos, apangare viniton evlalon stoma, ritrebon us tenise melpin axios, ηλιγγία δένους απασού των τόκων οίν, όθεν σε συμφώνος δοξάζομαι. Ανηλαβός, όσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάριτη. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Αχράντου, δεσποινήσιμον Θεοτόκο και Παρθένου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και λύλους και πάσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Κύριε. Ότι σ' ένους η πάση να μη σωρανών και σ' τη δόξα να αναπέμπουσι, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίν και Άγι, και ίσους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το Παναγίον Πνεύμα προϊόν εκ του Πάτρος και Διού ενδυμίσαν τες αγραμμάτις μαθητές τους εθεών επιγνώντας σώσον αγίασον πάντας. Ο Thou all Holy Spirit, who from the Father dost proceed, and through the Son hath descended on the unlettered disciples, do Thou now sanctify and save all that acknowledge Thee as God. O Panagion Pnevma, to proion και Διού ενδυμίσαν τις αγραμμάτις μαθητές τους εθεών επιγνώντας σώσον αγίασον.
πάντας. Yeah.
Δυναστείες αυτού, εν είτε αυτόν, κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, εν τες προφήτες ανήγγυλας ημίν, οδόν Αποστόλης έλαμψε σωτήριμον η χάρις του πνεύματος σου. Συ Θεός πρώτος, συ και μετά τα αυτά, και εις τους αιώνας εί ο Θεός ημών. Raise him with the sound of the trumpet, raise him with the psaltery and harp. In the prophets thou didst proclaim unto us the way of salvation, and the grace of thy Spirit hath shone in the apostles. O our Savior, thou art God, who art from the beginning and for time to come and unto the ages, thou art Εν είτε αυτόν εγκυβάλισε δίκης, εν είτε αυτόν εγκυβάλισε αλλαλάγμου, πάσα πνώρη εν εσάτω των Κύριων, εν τες αυλές σου ημνήσωσε, τον σωτήρα του κόσμου και κλείνας γόνι προσκυνήσου την αήτη των πρωί και μεσημβρία και εν παντή καιρό
ευλογήσωσε, Κύριε. Raise him with timbrel and dance, raise him with strings and flute. In thy court shall I praise thee, the Savior of the world. And bending my knee, I shall worship thine invincible might. In the evening, in the morn, at midday, and at all times shall I bless thee, O Lord. Ενείτε αυτόν εν την πάνω και χώρο, ενείτε αυτόν εκορδές και οργάνου, εν τις προφήτες ανήγγυλα ημιν οδόν σωτηρίας, και εν αποστόλης έλαμψε σωτήριμον η χάρη του πνεύματος Θεός πρώτος praise him with tuneful cymbals, praise him with cymbals of jubilation. Let every breath praise the Lord in thy court, O Lord, as we the faithful bend the knee of the soul and the body. We praise thee, the beginningless Father, the totally forgot to remind you. I have two, the one you gave me. They're at the monastery, they won't mail them to me. So like someone has to pick them up. I'm like, Kibia, I'm like, sure. Yeah.
We praise thee, we bless.
Και εις του
exe onas donne onona. Aegios athanatos, eleis onima. Καιρός του Κύριου και Κύριου Δεσποτάγιο του Αλήθινου. Της ιεροσύνης σου μισθή, Κύριος ο Θεός, και της ασυνδίας του Πάνου και Μητρή. Της διακονίας σου μισθή, Κύριος ο Θεός. Της διακονίας σου μισθή, Κύριος ο Θεός, και της ασυνδίας του Πάνου και Μητρή. Κατευθύνει, Κύριος, τα διαβήματα ημών εις πάνω έργων αγαθών. Ιησούς αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε Ρέιζον. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπιστέως ευλαβίας και φόβου Θεού Ισιών τον εναυτό του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε Ρέιζον. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ελπιδοφόρου. Του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Εκκλησιοδιακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. For our country, for the president, and for all in public service, let us pray to the Lord. For the Holy Great Church of Christ, our sacred Archdiocese, for this city and for every city and land, and for the faithful who live in them, let us pray to the Lord. For favorable weather, for an abundance of the fruits of the earth, and for peaceful times, let us pray to the Lord. For those who travel by land, sea, and air, for the sick, the suffering, the captives, and for their salvation, let us pray to the Lord. Lord, have mercy.
for our deliverance from all affliction, wrath, danger, and distress, and from the peril of the coronavirus against us, let us pray to the Lord. For those who lead the fight against the coronavirus, the doctors, the medical workers, and the scientists, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy on us, and protect us, O God, by your grace. Commemorating our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. For to you belong all glory, honor, and worship, to the Father, and the Son, and the Holy Spirit, now and forever, and to the ages of ages. Amen. Ημέρωτι μέρα ερεύγεται ρήμα, και νύχς νυχτίον αγγέλη γνώση. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου, Soter sonima. Day unto day poureth forth speech, and night unto night proclaimeth knowledge. Through the intercessions of the Theotokos, Savior, save us. Ουκ εις η λαλιέ ουδε λόγοι, ον ουκ εις ακούονται φωνέ αυτού. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου, Σώτερ σώσον ημάς. Again and again in peace, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy on us, and protect us, O God, by your grace. Commemorating our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. For yours dominion and yours the kingdom and the power and the glory of the Father and the Son and the Holy Spirit, now and forever and to the ages of ages. Amen. Επακούσες σου, Κύριος, εν ημέρα θλίψεως, υπερασπίσες σου το όνομα του Θεού Ιακώβ. Σώσον ημάς, παράκλητε αγαθέ, ψάλλοντας η Αλληλούια. Let him send forth unto thee help from his sanctuary, and out of Zion let him help thee. Save us, O Comforter, as we chant to thee, Alleluia. Μισθή πάσης θυσίας σου και το ολοκαύτωμά σου πιανάτω, σώσον ημάς παράκλητε αγαθέ, ψάλλοντας η Αλληλούια. Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, both now and ever, and unto the ages of ages. Amen. Only begotten Son and Word of God, thou who art immortal, and didst condescend for our salvation, to become incarnate of the Holy Theotokos and ever Virgin Mary, without change become man, who was crucified, O Christ our God, by death, trampling down upon earth. The Lord, God of the Holy Trinity, glorified with the Father and with the Holy Spirit, save us.
Έτι και έτι εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρη της. Αγίας ο Φράντο υπερευλογημένης εν δόξω δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ειν και αΐ και ίσους αιώνας των αιώνων. Oh.
Ότι Άγιος ή ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ. Ο Θεός ο Άγιος, Αναγής, αναπαυόμενος, ότος Αγίο φωνή, είπε το Σαραφείμ, ανημνούμενος και προχειρημένος, δοξολογούμενος και υποπάσεις από ουρανίου δυνάμεις προσκυνούμενος. Το εκ του μειόντος εις το είναι παραγωγόν τα σήματα, αυτούς εκ των άνθρωπων και δικών ασύν και ομοίωσουν και παντήσουν χαρίσματι κατά κοσμήσεις. Το οδηγούσε την τη σοφία εν της είναι σε εκτιμή παρόν αμαρτάνοντα λουθένες εν της επειδή εμπάνια. Στο καταξιώσεις μάρσους, ταχνούς και αναξιούς, δίδους και γεροτάφτης, την εκα και την οφειλωμένη σε προσκύνηση με το ξυλοδιά προς Άγιον, αυτός δέσποτα πρόσδεξε και εξωματωλήμα των αμαρτωλών προς Άγιον μου και επίσκεψή μας εν επιστολική σου. Συγχώρησον μην πάμπτη μέλημα εκκούσιον το και εκκούσιον Αγίας ορμόντας ψυχάς και πτυσσόματα και δώσε μην ενός γιόρτη λατρέμι σε πάσα στις ημέρες της ζωής μου όπως γύρισε Αγίας και το εκφάν του Αγίου τραπέου μας ημέρες της άντων. Όσοις Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε, Αλληλούια. Amen.
ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν, είναι φύτευσεν η δεξιά σου. Επίβλεψον εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν, είναι φύτευσεν η δεξιά σου. Χριστό. Κύριε, Κύριε, επίβλεψον εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν, είναι φύτευσεν η δεξιά σου. Εσείς Χριστόν αναπτύσσετε, Χριστόν αναδύσσεστε, αλληλούια. Lord, save the fire.
Kyrie eleison, cum Σόσον τους ευσεβείς. Κύριε σώσον τους Βαρθολομαίου του Παναγιωτάτου και Οικουμενικού Πατριάρχου πολλά τα έτη. Βαρθολομαίου του Παναγιωτάτου και Οικουμενικού Πατριάρχου πολλά τα έτη. Βαρθολομαίου του Παναγιωτάτου και Οικουμενικού Πατριάρχου πολλά τα έτη. Βαρθολομαίου του Παναγιωτάτου και Οικουμενικού Πατριάρχου πολλά τα έτη. Επιδοφόρου του Σεβασμιωτάτου και Θεοτοπίτου Αρχιεπισκόπου της Αγιωτάτης Αρχιεπισκοπής Αμερικής, υπερτίμου και εξάρτου και ανώνατου αντικούτε και ειρηνικού, Ελπιδοφόρου του Σεβασμιωτάτου και Θεοπροβλήτου Αρχιεπισκόπου της Αγιωτάτης Αρχιεπισκοπής Αμερικής, υπερτίμου και εξάρχου ωκεανών Ατλαντικού τε και Ειρηνικού, ημών δε Πατρός και Ποιμενάρχου πολλά τα έτη. Σώσον, Κύριε, του λαού σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Προσέ, Κύριε, και κράξομαι ο Θεός μου. Προς Εφεσίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδέλφοι, ως τέκνα φωτός περιπατείτε, ο γάρκαρπός του πνεύματος, εν πάση αγαθοσύνη και δικαιοσύνη και αληθεία, δοκιμάζονται στιές την ευάρεστον του Κυρίου, και μη συγκοινωνείτε τις έργεις της ακάρπης του σκότους, μάλλον δε και ελέγχετε. Τα γάρ κρυφή γινόμενα υπ' αυτών, εσχρόνεστη και λέγει. Τα δε πάντα ερχόμενα υπό του φωτός φανερούται. Πάργαρ το φανερούμενο φως εστί. Διό λέγει, έγειρε εδών και ανάστα εκ των νεκρών και επιφάνσισι ο Χριστός.
Βλέπετε ον πώς ακριβώς περιπατείτε. Μίωσα σοφία, σοφία. Εξαγοραζόμενη των καιρών, ότι ημέρε πονηρέηση. Δια τούτο μη γίνεστε άφρονες, αλλά συνιέντεστη το θέλημα του Κυρίου και μη με θρησκέστε ίνο, ενώ εστιν ασωτία, αλλά πληρούστε πνεύματι λαλούντε σε αυτής ψαλμής και ύμνης και οδές πνευματικές, άδοντες και ψάλλοντες, εν τη καρδία ημών το Κύριο. Save, O Lord, thy people, and bless thine inheritance. Unto thee, O Lord, will I cry, O my God, be not silent unto me. Wisdom. The reading is from the Epistle of the Holy Apostle Paul to the Ephesians. Brethren, walk as children of light, for the fruit of light is found in all that is good and right and true. And try to learn what is pleasing to the Lord. Take no part in the unfruitful works of darkness, but instead expose them, for it is a shame to speak of the things that they do in secret, but when anything is exposed by the light, it becomes visible. For anything that becomes visible is light. Therefore it is said, awake, O sleeper, and arise from the dead, and Christ shall give you light. Look carefully then how you walk, not as unwise men, but as wise, making the most of the time, because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the will of the Lord is. And do not get drunk with wine, for that is debauchery, but be filled with the Spirit, addressing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody to the Lord with all your heart. Ειρήνη σε το αναγνώντη. Σοφία ορθή ακούσμε του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση εκ του κατά Μαθαίων Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόσπονε, δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος, οράτε μη καταφρονήσετε ενός των μικρών τούτων, λέγω γαριμήν, ότι οι άγγελοι αυτών εν ουρανείς διαπάντως βλέπουσι το πρόσωπον του Πατρός μου του εν ουρανείς. Ήλθε γαρ ο Υιός του ανθρώπου, σώσε το απολωλός. Τι μην δοκεί, εάν γεννητέ την οι ανθρώπου εκατόν πρόβατα, και πλανηθεί εν εξ αυτών, ουχή αφίστα εν νίκοντα εννέα επί τα όρη, πορευθεί ζητή το πλανόμενον. Και αν γέννηται ευρύν αυτό, αμήν λέγω ημίν, ότι χέρι επ' αυτό μάλλον η επί της εν νίκοντα εννέα της μη πεπλανημένης, ούτως ουκ εστι θέλημα έμπροσθεν του Πατρός ημών του εν ουρανείς είναι απόλυτε εις των μικρών τούτων. Εάν δε αμαρτήσει εις σε ο αδελφός σου, είπαγε και έλεξον αυτόν μεταξύ σου και αυτού μόνο, εάν σου ακούσει και έρδισας τον αδελφόν σου, εάν δε μη ακούσει, παράλαβε μετά σου
έτι εν αηδίουμ, ειν αεπιστώματος δύο μαρτύρων, οι τριών σταθεί παν ρήμαν. Εάν δε παρακούσει αυτόν, υπέ τη εκκλησία, εάν δε και της εκκλησίας παρακούσει, έστωση ως περοεθνικός και ο τελώνης. Αμήν, λέγω ημίν, όσα εάν δύσιτε επί της γης, έστε δεδημένα εν το ουρανό, και όσα εν λύσιτε επί της γης, έστε λελειμμένα εν το ουρανό. Πάλι να μην λέγω ημίν, ότι εάν δύο ημών συμφωνήσωσιν επί της γης περί πάντος πράγματος, που εάν αιτήσονται, γεννήσετε αυτής παρά του Πατρός μου εν της του εν ουρανής. Ουγάρις οι δύο ή τρεις συνηγμένοι στο αιμόν όνομα, εκεί ήμοι εν μέσω αυτών. The reading is from the Holy Gospel according to Matthew. Let us be attentive. The Lord said, "See that you do not despise one of these little ones, for I tell you that in heaven their angels always behold the face of my Father who is in heaven. For the Son of Man came to save the lost. What do you think? If a man has 100 sheep and one of them has gone astray, does he not leave the 99 on the hills and go in search of the one that went astray? And if he finds it, truly I say to you, he rejoices over it more than over the 99 that never went astray. So it is not the will of your Father who is in heaven that one of these little ones should perish. If your brother sins against you, go and tell him his fault between you and him alone. If he listens to you, you have gained your brother. But if he does not listen, take one or two others along with you, that every word may be confirmed by the evidence of two or three witnesses. If he refuses to listen to them, tell it to the church. And if he refuses to listen even to the church, let him be to you as a Gentile and a tax collector. Truly I say to you, whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. Again I say to you, if two of you agree on earth about anything they ask, it will be done for them by my Father in heaven. For where two or three are gathered in my name, there I am in the midst of them. Ειρήνη σοι το ευαγγελιζόμενο και παντί το λαό. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι, εις πολλά. Του κράτου σου πάντοτε φυλατώμενοι, σοι δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Άξιος των συνδεδεμένων τις αρχικές επιθυμίες και ειδονές προσέρχεστε ή προσεγγείτε. Η λειτουργήν σε βασιλεύτης δόξης, ο γαρδιακονής η μέγα και φοβερών και αυτές τις επιρρενίες δυνάμεις. Αλλά όμως για την άφατον και αμέτρητον σε φιλανθρωπή να τρέπουν και αδειό του διεγονής άνθρωπος και αρχιερεύσιμον εκ των άξης και της λειτουργικής ταύτης και νεμάκτης της θυσίας την ιερουργήν παρόδοκα συμβουλής δόξης να πάνε.
Συγχαρμόνος Κύριε Θεός, με τους πόρους των ουρανίων και των πηγήνων του θρόνου χερεβικού αποχούμενος, του Σεραφείμ Κύριος και Βασιλεύς του Ισραήλου μόνος, Άγιος και Μήνης Αναπαγόνης. Σε έτοιμη της οπότων μόνον αγαθών και ειδίκων, επίβλεψον επιμέτων αμαρτωλών και αρνίων όλων σου. Και καθάρισον μου την ψυχή και την καρδία να προσεμιδήσει ως πονηράς και ικάνωσον μου και δυνάμει το Υιού σου πνεύματος, αντιμένα τη ψία και χάρη, παρασκήνεται η Αγία σου κάθε τραπέζι και ιερουργήσε το Άγιον και άχραντον σου σώμα και το τίμιο αίμα. Σήμερα που προσέρχομαι, κλείνω στον μου αυτό ευχαίνεται εδώ μέσου μια προστρέψη στο πρόσωπό σου από την μια προετοιμάσει με εκπαίδων σου. Αλλά αξίωσαν πω εν ευθύνη σύγχρονα το μαρτύρο ήταν αξίου δούλου στα δώρα ταύτα. Σήμερα οι όπω φέρον και προσφερόμενο και προσδεχόμενο και διδόμενο και στο θεό σου μακρύ ή την δόξα να αναπέμπουμε. Συν το ανάρχο, ο πατρίκη το Παναγίο και έγαθο και ζωπή ω πνεύμα την οίκια οίκη του αιώνα του αιώνα. Τα χειροβίνη στην προσυμφωνίζοντα και τη ζωή ο τριάδη των τρισάγιων είναι ο προσάδου. Φάσαν την ποιοτική να αποθόμεθα μέρη. Τα χειροβεμιστικό συγχωνίζοντας και τις ροπιό τριάδες της Άγιον είναι όπως άλλος πάσα είναι η ευκή να προθώνει. Yeah.
Rosa. Βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐ και Ιησούς αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου, των Αγίων Αρχιερέων,
των συγκροτούντων την περιμάς ιεράν επαρχιακήν σύνοδον και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος των προκατόχων ημών αρχιεπισκόπων Σπυρίδωνος και Δημητρίου των συλλειτουργούντων ημίν Πρεσβυτέρου Ιωάννου και των διακόνων Ελευθερίου και Μιχαήλ, των αρχόντων οφικιάλων της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας, του Προέδρου και των Επιτρόπων του Ιερού του του Καθεδρικού Ναού, των κοπιόντων και ψαλόντων εν αυτό, της Προέδρου και των μελών της Φιλοπτώχου Αδελφότητος, πάντων των αδελφών ημών, των πασχόντων εκ της ασθενίας του κορονοϊού, υπερηγίας και ιάσεως αυτών, και των αδελφών ημών των ιατρών νοσοκόμων, του νοσηλευτικού προσωπικού, των επιστημόνων και πάντων των αγωνιζομένων δια την θεραπείαν αυτής, και πάντων ημών των προσελθόντων εις την Θείαν και Ιεράν μυσταγωγίαν και των διευλόγους αιτίας απολυφθέντων, μυστή Κυρίως ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. May the Lord our God remember your archpriesthood in his kingdom, now and forever, and to the ages of ages. Αθηναγόρου και Δημητρίου των Αηδήμων Πατριαρχών, των Μακαρίων και Αημνίστων Προκατόχων ημών Αρχιεπισκόπων, Αλεξάνδρου, Τιμοθέου, Μιχαήλ και Ιακώβου, Χρυσοστόμου, Μιχαήλ, Γαβριήλ, Ιερονίμου, Φωτίου, Φιλίππου, Γερμανού, Αυγουστίνου, Καλινίκου, Ευαγγέλου και Σιμεών, των αημνίστων αρχιερέων, των μακαρίων και αηδήμων κτητόρων και ανακαινιστών του ιερού του του καθεδρικού ναού, πάντων των και κοιμημένων αδελφών ημών των θυμάτων του κορονοϊού, πάντων των επελπίδη αναστάσεως ζωής αιωνίου και κοιμημένων γονέων αδελφών συγγενών, αναδόχων διδασκάλων καθηγητών και ηγουμένων ημών εν τη πίστη, και πάντων των και κοιμημένων αδελφών ημών, ον τα ονόματα εμνημονεύσαμεν εν τη Θεία και Ιερά προθέση, μνηστή Κύριος ο Θεός εν τη Βασιλεία αυτού πάντοτε, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Κύριε ο Θεός, ο Πατοκράτου, ο Μόνος Άγιος, ο δεκόμενος της Ιένανης, ο Σπατός, ο Καρμένος, ο Νεκαρδίος, Φάρος, δεξαρχαιμάτων, ο Μαρτουών, την Δέησιν, του Ποσάγιο, για το Αγίο Σου Θησίας, τη Ρία, και η Κάνος, ο Μάσκος, ο Συνδυκής, τώρα, και τη Σεφέρα, Πέστων τιμίων δώρων του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του Αγίου οικοδούτου και του μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Πέρ του νηστίνε ημάς από πάσης λήψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Δηλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάριτη. Κύριε ελέησον. The whole day may be perfect, holy, peaceful, and sinless. Let us ask the Lord. Ye paras, Kyrie. For an angel of peace, a faithful guide, a guardian of our souls and bodies, let us ask the Lord. Paras, pardon and remission of our sins and transgressions, let us ask the Lord. For that which is good and beneficial for our souls and for peace for the world, let us ask the Lord. We may complete the remaining time of our life in peace and repentance. Let us ask the Lord. Let us ask for a Christian end to our life, peaceful without shame and suffering, and for a good defense before the awesome judgment seat of Christ. What a- Commemorating our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos and ever-Virgin Mary, with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. Through the mercies of your only begotten Son, with whom you are blessed, together with your all holy, good, and life-creating Spirit, now and forever, into the ages of ages. Let us love one another, that with oneness of mind we may confess. Agapisos Kyrie Eschismos Kyrios Dere. Κύριε Ιησού,
τας θύρας εν σοφία πρόσωμεν. Πιστεύω εις έναν Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης ορατώνται πάντων και αοράτων, και εις έναν Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού το μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, φως εκ φωτός, Θεών αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρί, διού τα πάντα εγένετο, τον διημάς τους ανθρώπους, και δια την ημετέραν σωτηρίαν, κατελθόντα εκ των ουρανών, και στρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου, και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα, σταυρωθέντα τα υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου, και παθώντα και ταφέντα, και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς, και ενελθώντα εις τους ουρανούς, και καθεζόμενα εκ δεξιών του Πατρός, και πάλιν ερχόμενα με τα δόξης, κρίνε ζώντας και νεκρούς, ούτης βασιλέας σου και στε τέλος, και στο Πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το Ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το Συν Πατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον, και συνδοξαζόμενον το λαλήσαν διά των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. I believe in one God, Father Almighty, Creator of heaven and earth and of all things visible and invisible. And in one Lord, Jesus Christ, the only begotten Son of God, begotten of the Father before all ages, light of light, true God of true God, begotten, not created, of one essence with the Father, through whom all things were made, who for us men and for our salvation came down from heaven, and was incarnate of the Holy Spirit and the Virgin Mary, and became man. He was crucified for us under Pontius Pilate, and suffered and was buried. And he rose on the third day, according to the Scriptures. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. And he will come again with glory to judge the living and the dead. His kingdom shall have no end. And in the Holy Spirit, the Lord, the Creator of life, who proceeds from the Father, who together with the Father and the Son is worshipped and glorified, who spoke through the prophets. In one holy, Catholic, and Apostolic Church, I confess one baptism for the forgiveness of sins. I look for the resurrection of the dead and the life of the age to come. Amen. Στόμεν καλός, στόμεν μεταφόβο, πρόσχομεν την Αγίαν αναφοράν εν ειρήνη προσφέρει. Έλεον ειρήνης θυσίαν εν εσέως. Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ή με τα πάντων ημών. Και με τα του Πνεύματος σου ανώσκομεν τας καρδίας προς τον Κύριον. Ευχαριστήσομεν το Κυρίον. Αξίον και the triumphal hymn, exclaiming, proclaiming, and saying,
Hosanna en tis ipsie istis, ευλογημένος ο ερχόμενος, εν ονόματι Κυρίου, Hosanna. Λάβετε, φάγετε τούτο μου εστί το σώμα, το υπέρ ημών κλωμένον, εις άφεσιν αμαρτιών. Ομοίως και το Ιετέ εξ αυτού πάντες, τούτο εστί το αίμα μου, το της Καινής Διαθήκης, το υπέρ ημών και πολλών εκχυνόμενων, εις άφεσιν αμαρτιών. Εμημένη την ψωτήρη τάφου της εντολής και πάνω των υπέρ ημών και γεννημένων, του σταυρού του τάφου, της τριμέρων αστάσεως, της συγχρόνους αναβάσεως, της εκλεξιών και θέδρας, της δευτέρας και ενδόξου πάλι παρουσίας. Τασά εκ των σών, σοι προσφέρομεν, κατά πάντα και δια πάντα. Έτσι προσφέρομεν σου την λογική τάφη, την τέλεμα του Λατρία, και παρακαλούμε σε και δόμεθα και ηκετεύομεν κατάπνωσο από πνεύμα στο Άγιον εφημάς και επί τα προκείμενα δώρα τάφη. Θεός λάστη είναι τα μορτωλό και λεϊσόν. Θεός λάστη είναι το επίσον των μενάρτων τούτων, τίμιον σώμα του Χριστού, το δέντο πατηρίο τούτων, τίμιον αίμα του Χριστού σου, μεταβαλών το πνεύμα του Ιησού του Αγίου, ώστε γενέστε της μεταλαμβάνωσης της νύψης ψυχής, της άφησης αμαρτιών, της κοινωνίας του Αγίου σου πνεύματος, της βασιλείας σου ομικήρμας, παρησίαν την προσεγγής κρίμα εις κατάφερα. Έτι προσφερόμενος και λίγη Πατέρων, Πατέρων, Πατριαρχών, Προφητών, Αποστόλων, Κυρίων, Ευαγγελιστών, Μαρτύρων, Μελετών, Χαριστών και Παντός Πνεύματος Δικαίου, εν πίστη και τελειωμένου. Ο Θεός ημών. Εξαιρέτως της Παναγίας ακράντου υπερευλογημένης εν δόξου, Δεσποίνης ημών Θεοτόκου, Θεά υπαρθένου Μαρίας. Κέρις ανάσα, Μήτρο παρθένων πλέος, Amen.
Χριστητή Κύριε, του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Μπαρθολομαίου, ον χάρισε τις Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, σών εν τιμονυγεία μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων της εις αληθείας. Among the first, remember, Lord, our Archbishop Elpidophoros. Grant him to your holy churches in peace, safety, honor, and health unto length of days, rightly teaching the word of your truth. And remember those whom each one of us has in mind, and all the people. And all the people. And grant that with one voice and one heart we may glorify and praise your most honorable, majestic name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, now and forever, and to the ages of ages. Amen. Και έστε τα ελέη του μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Με τα πάντων ημών. Και μετά του πνεύματος σου. Having commemorated all the saints again and again in peace, let us pray to the Lord. Κύριε ελέησον. For the precious gifts here offered and consecrated, let us pray to the Lord. Κύριε ελέησον. Όπου του φιλάνθρωπος Θεός ημών ο προσδεξάμενος αυτά εις το Άγιον και υπέρ ουράνιον και νόερον αυτού θυσιαστήριον, εις ως μην ευωδιάς πνευματικής, αντικαταπέμψει ημίν την Θείαν Χάριν και την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος δεήθωμεν. Κύριε ελέησον. Την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Άγιο Πνεύματος ετισάμενοι εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών. Στο το Θεό παραθώμεθα. Δέσποτα με τα παρησίασα κατά Κρήτος, τολμών επικαλείστε σε τον επωράνιον Θεόν, Πατέρα και Λέγιν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς εν έγγιση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours the kingdom and the power and the glory of the Father and the Son and the Holy Spirit, now and forever, into the ages of ages. Amen. Το σκεφαλάς ημών το Κυρίο κλεινομέν. Συ Κύριε. Χάριτι και εκτιρμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού μεθού ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πρόσκομεν τα Άγια της Αγής. Μελίζεται. Oh.
I believe and confess, Lord, that you are truly the Christ, the Son of the living God, who came into the world to save sinners, of whom I am the first. I also believe that this is truly your pure body, and that this is truly your precious blood. Therefore, I pray to you, have mercy upon me, and forgive my transgressions, voluntary and involuntary, in word and deed, in knowledge or in ignorance, and make me worthy without condemnation to partake of your pure mysteries, for the remission of sins and for eternal life. Amen. Behold, I approach for divine communion. O Maker, burn me not as I partake, for you are fire consuming the unworthy, but cleanse me from every stain. O Son of God, receive me today as a partaker of your mystical supper, for I will not speak of the mystery to your enemies, nor will I give you a kiss as did Judas. But like the thief, I confess to you, remember me, Lord, in your kingdom. Tremble, O man, as you behold the divine blood. It is a burning coal that sears the unworthy. The body of God both deifies and nourishes me. It deifies the spirit and wondrously nourishes my mind. You have smitten me with the yearning of Christ, and by your divine merits you have changed me. But burn up the spiritual fire of my sins, and grant me to be filled with delight in you, so that, leaping for joy, I may magnify, O good one, your two comings. How should I, O unworthy, enter into the splendor of your saints? If I should dare to enter into the bridal chamber, my vesture will condemn me, since it is not a wedding garment, and being bound up I shall be cast out by the angels. Cleanse, O Lord, the filth of my soul, and save me as you are the one who loves mankind. Master who loves mankind, Lord Jesus Christ, my God, let not these holy gifts be to my judgment because I am unworthy, but rather for the purification and sanctification of both soul and body, and the pledge of the life and the kingdom to come. It is good for me to cleave unto God and to place in him the hope of my salvation. O Son of God, receive me today as a partaker of your mystical supper, for I will not speak of the mystery to your enemies, nor will I give you a kiss as did Judas. But like the thief, I confess to you, remember me, Lord, in your kingdom. Ιερεύ του Θεού του υψίστου πρόσελθε. Το πνεύμα μεταδίδονται εσύ, Ιωάννη, το εμπλαβεστά του Πρεσβυτέρου, μεταδίδονται εσύ, ελευθερίο, το εμπλαβεστά του Διακόνου, εις άφεσιν σου αμαρτιών και η ζωή του Ιωάννη. Μιχαήλ, το εμπλαβεστά του Διακόνου, εις άφεσιν σου ερχομένο, μεταδίδονται εσύ, Ιωάννη, το εμπλαβεστά του Πρεσβυτέρου, εις άφεσιν σου αμαρτιών και η ζωή του Ιωάννη. Ευχαριστούμε, συνδέσποτα, φιλάνθρωπε, ευεργέτερα των ψυχών ημών, διότι και την παρούσα ημέρα και δεξίωση ημάς των ουρανίων και θανάτων μυστηρίων. Ορθοτόμησον ημών την οδόν, στήριξον ημάς ον τους φόβους τους πάντας. Φρούρισον ημών την ζωή, ασφάλισε ημών τα διαβήματα, ευχές και οικησίες της ενδόξου Θεοτός και Παρθένου Μαρίας και πάντων των Αγίων σου.
κάνει. Αγαπητοί μου αδελφοί, σήμερα μας αξίωσε ο Θεός να τελέσουμε την πανήγυρη της Αγίας Τριάδος. Είναι η μέρα της πανηγύρεως του καθεδρικού μας ναού, του καθεδρικού ναού της Αρχιεπισκοπής Αμερικής, ο οποίος καθεδρικός ναός είναι αφιερωμένος στην Αγία Τριάδα, στον ίδιο τον Θεό, δηλαδή, ο οποίος Θεός στην χριστιανική διδασκαλία δεν είναι μόνο μία μονάδα, δεν είναι μόνο ένα απομονωμένο «ον», αλλά είναι μία κοινωνία προσώπων. Είναι ο ένας Θεός με την κοινωνία τριών προσώπων, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Σήμερα γιορτάζουμε το Άγιο Πνεύμα, το οποίο Άγιο Πνεύμα μας έστειλε ο Θεός εχθές, την ημέρα της Πεντηκοστής, μετά από 10 μέρες από την ημέρα που αναλήφθηκε ο Χριστός στους ουρανούς και έστειλε μετά από 10 μέρες την ημέρα της Πεντηκοστής τον Παράκλητο, όπως ο ίδιος μας υποσχέθηκε όταν έφευγε στον ουρανό με την ανάληψή του και ανέβασε μαζί του και το σώμα, το ανθρώπινο. Ο Χριστός δεν αναστήθηκε σαν ένα φάντασμα, δεν αναστήθηκε σαν μία ψυχή μόνο, αλλά ανέστησε το σώμα του, το σώμα το ανθρώπινο που είχε πάρει από την Παναγία όταν γεννήθηκε. Και μετά την Ανάσταση ανέβασε αυτό το αναστημένο σώμα, το σώμα μας, τη φύση μας, εμάς τους ανθρώπους, την ανέβασε και κάθισε εκ δεξιών του Πατρός, δηλαδή το σώμα το ανθρώπινο, η φύση η ανθρώπινη που την πήρε ο Χριστός και την προσέλαβε στο πρόσωπο και στην μήτρα της Παναγίας μας, αυτή η φύση η ανθρώπινη σήμερα βρίσκεται εκ δεξιών του Πατρός, μέσα στην Αγία Τριάδα. Πόσο δύσκολα πράγματα, πόσο παράξενα πράγματα έκανε ο Θεός για να μας σώσει και ξανά να μας φέρει στον Παράδεισο. Φεύγοντας όμως, άφησε το Άγιο Πνεύμα. Και καλό είναι να προσέχουμε όταν λέμε για το Άγιο Πνεύμα να μην λέμε ότι είναι το τρίτο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος. Στην Αγία Τριάδα δεν υπάρχει
πρώτο, δεύτερο και τρίτο πρόσωπο. Όλα τα πρώτα. Πρόσωπα της Αγίας Τριάδος είναι ο Θεός, ο ίδιος ο Θεός. Όσο Θεός είναι ο Πατέρας, τόσο Θεός, το ίδιο Θεός είναι και ο Υιός. Το ίδιο Θεός είναι και το Άγιο Πνεύμα. Εμείς στην Εκκλησία πάντοτε τα λέμε με μία συγκεκριμένη σειρά. Ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα. Το Ευαγγέλιο όμως, στην Αγία Γραφή, ποτέ δεν αναφέρονται με αυτή τη σειρά πάντα. Υπάρχουν πολλές διατάξεις. Άλλες φορές μιλάμε πρώτα για το Άγιο Πνεύμα, μετά για τον Υιό και μετά για τον Πατέρα. Επομένως, να μην υποτιμούμε το Άγιο Πνεύμα και νομίζουμε ότι είναι υποδεέστερο, είναι κατώτερης ποιότητας πρόσωπο από τον Πατέρα και από τον Υιό. Διότι χάρη στο Άγιο Πνεύμα αυτό που μας έστειλε ο Θεός, ζει η Εκκλησία μας. Χάρη στο Άγιο Πνεύμα αυτό έχουμε τα μυστήρια. Χάρη στο Πνεύμα το Άγιο αυτό έχουμε τη βάπτιση. Έχουμε το σώμα και το αίμα του Χριστού. Έχουμε την ιεροσύνη. Έχουμε τον αγιασμό. Έχουμε το ευχέλαιο. Έχουμε όλα αυτά τα σπουδαία πράγματα που μας βοηθούν στην χριστιανική μας ζωή. Πού το βρίσκουμε το Άγιο Πνεύμα και πώς καταλαβαίνουμε ότι ένα μέρος πραγματικά έχει το Πνεύμα του Θεού, ότι πράγματι εδώ είναι το Άγιο Πνεύμα, διότι πολλοί υπόσχονται το Άγιο Πνεύμα, αλλά ποια είναι τα μυστικά εκείνα, πώς γνωρίζεις ότι πράγματι εδώ είναι το Άγιο Πνεύμα. Αυτό το μυστικό μας το λέει σήμερα ο Απόστολος Παύλος στο Αποστολικό Ανάγνωσμα. Τι λέει? Ότι κάθε δέντρο το γνωρίζεις από τα φρούτα που βγάζει. Είναι πολύ δύσκολο να καταλάβεις ένα δέντρο τι δέντρο είναι εάν δεν το δεις με τα φρούτα του. Ένας που είναι άνθρωπος καλλιεργητής, γεωργός, ξέρει. Και χωρίς φρούτα να είναι και ξερό να είναι το δέντρο, ξέρει και το γνωρίζει. Αλλά εμείς που δεν είμαστε γεωργοί, εάν δεν δούμε πάνω σε ένα δέντρο μήλα, δεν καταλαβαίνουμε ότι είναι μηλιά. Εάν δεν δούμε κεράσια, δεν καταλαβαίνουμε ότι είναι κερασιά. Λοιπόν, τι μας λέει ο Απόστολος Παύλος? Από τα φρούτα κάποιου δέντρου να γνωρίζετε τι δέντρο είναι. Εάν πράγματι δίνει το Άγιο Πνεύμα. Και μας δίνει 9 χαρακτηριστικά. Λέει, η καρπή του Αγίου Πνεύματος, τα φρούτα του Αγίου Πνεύματος είναι 9. Έτσι θα το γνωρίσετε το Άγιο Πνεύμα. Και αρχίζει. Αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, Χριστότης, αγαθοσύνη, πίστης, πραότης και εγκράτεια. 9 χαρακτηριστικά του Αγίου Πνεύματος. Εμάς, αν μας ρωτούσε σήμερα κάποιος πώς θα γνωρίσεις έναν άνθρωπο που έχει Άγιο Πνεύμα, είναι άνθρωπος του Θεού, τι θα απαντούσαμε με την σημερινή μας νοοτροπία? Θα λέγαμε να έχει ταπεινοφροσύνη, να έχει εγκράτεια, να νηστεύει, να έχει μετάνοια. Αυτά δεν τα λέει όμως ο Απόστολος. Τι λέει? Το πρώτο που λέει είναι αγάπη. Αγάπη. Το δεύτερο τι είναι? Χαρά. Μα χαρά. Αυτά είναι τα πρώτα. Αγάπη, χαρά, ειρήνη. Τα τρία πρώτα που αναφέρει ο Απόστολος Παύλος. Ενώ εμείς έχουμε καταλάβει ένα χριστιανισμό σήμερα ο οποίος πρέπει να είσαι στεναχωρημένος, θυμωμένος, αυστηρός, κατεβασμένα τα μούτρα, να μην χαμογελάς και πολύ. Δεν είναι χριστιανικό να χαμογελάς. Δεν είναι χριστιανικό να χαίρεσαι. Δεν είναι χριστιανικό να διασκεδάζεις. Έτσι σκέφτονται οι άνθρωποι σήμερα.
Εκεί που βλέπετε να σκέφτονται έτσι οι άνθρωποι, δεν είναι το Άγιο Πνεύμα. Διότι ο Απόστολος Παύλος λέει ότι εκεί που είναι το Άγιο Πνεύμα υπάρχει αγάπη, υπάρχει χαρά, υπάρχει ειρήνη, υπάρχει πίστη, πραότητα. Υπάρχουν όλα αυτά τα 9 δώρα που σας απαρίθμιστα. Αγαπητοί μου αδελφοί, η Εκκλησία μας είναι Εκκλησία της αγάπης και της χαράς και της ειρήνης. Είναι η Εκκλησία που μας κάνει τη ζωή μας όμορφη. Δεν είναι η Εκκλησία που μας κάνει θλιβερούς, θυμωμένους, αυστηρούς. Δεν μας κάνει η Εκκλησία μας και το Άγιο Πνεύμα να κατακρίνουμε τους άλλους, να τους κάνουμε control, έλεγχο στη ζωή τους τι κάνουν. Είναι η Εκκλησία της αγάπης. Γι' αυτό και το Άγιο Πνεύμα είναι το πνεύμα της ενότητας. Αυτό που ψάλλουμε συνέχεια, ότι η ενότητα πάντας εκάλεσε. Το Άγιο Πνεύμα είναι αυτό που μας ενώνει, που μας μαζεύει, που δεν μας κατακρίνει, που μας αγκαλιάζει, που μας αγαπάει, που μας δίνει χαρά και ειρήνη. Αυτό είναι το Άγιο Πνεύμα και εύχομαι αυτό το Άγιο Πνεύμα πάντοτε να είναι στη ζωή μας, να μας ενώνει, να μας αγκαλιάζει και να μην μας χωρίζει με κανέναν τρόπο, είτε μέσα στην Εκκλησία, είτε να μας χωρίζει στις οικογένειες, είτε στις γειτονιές, στις κοινωνίες μας. Να μην χωρίζει, το Άγιο Πνεύμα αγκαλιάζει όλους τους ανθρώπους. Δεν κάνει διάκριση μεταξύ ανθρώπων. Δεν χωρίζει τους ανθρώπους, αλλά τους ενώνει. My beloved faithful, today, on this Monday, following Holy Pentecost, the Church celebrates in a special way the Holy Spirit. For it is the Holy Spirit whom we invoke upon the holy gifts of bread and wine for them to become the body and blood of our Lord Jesus Christ. It is the Holy Spirit whom we invoke upon the waters of baptism and the agiasmos to sanctify the most essential element of biological life, to sanctify the waters and make of it the sustenance and foundation of our spiritual life. It is the Holy Spirit whose mercy we invoke upon the oil, the eleos epi to eleon, in order to receive healing and forgiveness. We speak of the Spirit or Ruach as feminine or as she. In Greek, pneuma is neuter, it. But in English, we use he because we know that the Holy Spirit is a divine person of the three who are one and of the one who is three. This is the mystery of the Holy Trinity and the reason that the Monday of the Holy Spirit is the name day of our cathedral and every church. Named for the Holy Spirit. We can come to know the Holy Spirit just as we know the Father and the Son. But how? Do you remember when Philip said to Jesus, then Jesus remained saying, so much time am I with you, Philip, and still not me? Have seen me, have seen the Father. How do you see the Father? I speak to you, I do not speak to myself. Father accomplishes the works. Believe me, I am the Father. This is what the Lord said to the apostle. See that we know the Father. We learn about God from the words and deeds of our Lord Jesus Christ.
reveals God's world. The old saying that and that the New Testament is God's truth about himself. So, who reveals our Lord Jesus Christ? None other than the Holy Spirit. Again, the Lord says, the Paracletos, the Comforter, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and bring to your remembrance everything I have told you. This is why we believe that the Gospels in particular and that Holy Scripture in general is inspired, because it is inspired by the Holy Spirit. The memory of the Church is informed by the Holy Spirit. As we chant in the great Vespers of the Pentecost, we say, the Holy Spirit provides all things, panda χορηγεί το πνεύμα του Άγιον. He gushes forth prophecy. He perfects the priesthood. He taught wisdom to the illiterate. He has shown forth the fishermen as theologians. He holds together the whole institution of the Church. Wherefore, O Comforter, when he says, one in essence, enthroned with the Father and the Son, glory to you. This is what we chanted yesterday. But the question then remains, my brothers and sisters, who reveals the Holy Spirit? On the one hand, you could say that the Holy Spirit is revealed in the mysteries, in the sacraments of the Church, and in all our acts of worship here in the Church. And this is indeed true. Our Orthodox liturgical worship is energized by the Holy Spirit, such that we experience the grace of God through the sacraments and the other liturgical acts. But is this the only revelation of the Holy Spirit? I should hope not. We see the Holy Spirit, and not just the indication of his presence, but the results, the very harvest of his presence in one another, which is, as I said in Greek before, love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and temperance. These are the fruits of the Holy Spirit that manifest in our lives through our living a godly life. And like the many natural fruits that grow in the orchards across the land, they are meant to be shared with one another as they ripen to perfection. They are meant to nourish the body of Christ and the whole world. And this indeed is a form of communion, because through the sharing of these fruits, we nourish one another in our hearts and our souls. Thus, we must conclude that the Holy Spirit is also revealed in us, in our actions, in our words, in our dispositions, and our intentions. May we always be conscious of this great gift and responsibility to be living icons, living reflections of God. Then is our song true to our name, praise him, saying, wherefore, O Comforter, one in essence enthroned with the Father and the Son, glory to you. Doxa si. Amen. Chronia pla. Μετά φόβου Θεού, πίστεως και αγάπης προσέλθετε. Μετά φόβου Θεού, πίστεως και αγάπης προσέλθετε. With the fear of God, with faith, and with love, draw near. Σώμα και αίμα Χριστού. Καταλαμβάνει η δούλη του Θεού Αντωνία. Της άφεσιν σου αμαρτιών, η ζωή την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού.
το πνεύμα σου, σώμα και αίμα του Χριστού, το λαμβάνει ο δούλος του Θεού Αντώνιου, σώμα και αίμα Χριστού. Μη αντάνε σώμα και αίμα Χριστού, καταλαμβάνει ο δούλος του Θεού σώμα και αίμα Χριστού, καταλαμβάνει ο δούλος του Θεού, σώμα και αίμα Χριστού, καταλαμβάνει ο δούλος του Θεού, σώμα και αίμα Χριστού, καταλαμβάνει ο δούλος του Θεού, σώμα και αίμα σώμα και αίμα Χριστού, καταλαμβάνει ο δούλος του Θεού Δημήτριος, σάφησιν σωματιών και ζωήν την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, καταλαμβάνει ο δούλος του Θεού, σάφησιν σωματιών και ζωήν την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, καταλαμβάνει ο δούλος του Θεού Μαρία, σάφησιν σωματιών και ζωήν την αιώνια. Σώμα και αίμα Χριστού, καταλαμβάνει ο δούλος του Θεού, εις άφεσιν σου αμαρτιών και εις ζωήν την αιώνια. Σώσον ο Θεός των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου. Είδομεν το φως του αληθινών, ελάβομεν πνεύμα επουράνιον, εύομεν πίστην αλήθη, άδεια αίρετον τριάδα προσκυνούνται. Αυτή γάρη μας έσωσε. Νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε ελέησον, αντιλαβούς όσον ελέησον και διάκλαψον ημάς ο Θεός της συγχάρητης. Κύριε ελέησον, ημέν αν πάσον τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και τα μάτια των ετισάμινοι αυτούς και αρίους και πάσον την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε, ότι Συ ο αγιασμός ημών και Συ την δόξαν να απέμπωμεν, τον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη προέλθομεν. Κύριε δεηθώμεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Πάω Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. O Lord, who blesses those who bless you and sanctifies those who put their trust in you, save your people and bless your inheritance. Protect the whole body of your church. Sanctify those who love the beauty of your house. Glorify them in return by your divine power. And forsake us not who have set our hope in you. Grant peace to your world, to your churches, to the clergy, to our civic leaders, to the armed forces, and to all your people. For every good and perfect gift is from above, coming down from you, the Father of lights. To you we give glory, thanksgiving, and worship to the Father, and the Son, and Holy Spirit. Ages of ages. Το όνομα Κυρίου ευλογημένο, από δίκαιος του αιώνα. Το όνομα Κυρίου Κύριε Ελέησον, Κύριε
Δόξα σε Χριστέ ο Θεός ελπίστη, ο εν είδη υπερήνων γλωσσών, ουρανώθεν καταπέμψα στο Πανάγιο Πνεύμα, επί τους Αγίους αυτού μαθητάς και Αποστόλους, Χριστός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντε, αυτού μικρός, δυνάμει του Μιού και Ζωπίου Σταυρού, Τον Αγίων ενδόξου Μαρυφήν Αποστόλων, τον Αγίων ενδόξου Κλινικού Μαρτύρων, τον Ισίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, τον Αγίης Πατρός ημών, Ιωάννα Δακάρχη Επισκόπου Κωνσταντινοπόλεως ο Χρυσοστόμου, τον Αγίων και Δικαίων Θεοπατρών Ιακήν και Άνης, και πάντων των Αγίων, ελέησε και σώσε εις ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και λέημον Θεός. Τι ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Δι' ευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Dear Father John, sisters and brothers, χρόνια πολλά. I wish we could celebrate this beautiful and feast day of our cathedral in a better day, but because of this pandemic, we are so few in this church, this beautiful cathedral. I pray and I wish that next year, the next feast of this cathedral, we will be able to fill it, the church, and be able to pray and receive communion together like the old days. It seems that it's again true that nothing is granted in this life, and we should be appreciative for what we have today, because we never know what will happen tomorrow. I wish and I pray that the Holy Spirit illumines our minds, our heart, and our path in this difficult road that we all have in this life. God bless you all. Χρόνια πολλά. Με υγεία.